Σελίμ. Κρίμα, μαζί μας δεν θα έρθεις απόψε. Σελίμ. Εγώ φοβάμαι. Σελίμ. Η θάλασσα είναι μεγάλη. Τι να είναι εκεί, Σελίμ, που πας? Τι θα είναι εκεί που πάμε? Τι τα βουνά, τι τα γκρεμά. Αστυνομία φαντάρι. Πίσω ποτέ δεν κάναμε. Τώρα κοιτάω τη θάλασσα και ούτε που τελειώνει. Τη νύχτα είδα τη μάνα μου στην πόρτα λυπημένη. Ήτανε, λέει, του Χριστού. Άσπριζε χιόνι το βουνό και χτύπαγαν καμπάνες. Αν ήσουν να μας μιλάς για εκείνα τα λιμάνια, για τη Μασίλια, Νάπολη και το μεγάλο κόσμο. Σελίμ, μίλα μας για το μεγάλο κόσμο. Σελίμ, μίλα μας. Σελίμ. Σελίμ.